Καλησπέρα Λάνια μου, σας έχω φοβερά και τρομερά νέα και σήμερα για την κρύπτο οικογένεια. Πάμε να ρίξουμε μία ματιά και γράψτε μου τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Το πρώτο νέο για σήμερα λέει τα εξής. Ένας από τους ιδιοκτήτες της London Fintech κατηγορείται για ξέπλυμα μαύρου χρήματος μέσω του ανταλλακτηρίου της Binance με περισσότερους από 14 διαφορετικούς λογαριασμούς, όπως επίσης βρέθηκε και το ποσό αξίας πάνω του 1 εκατομμυρίου δολαρίων, το οποίο και κλείδωσε η Επιτροπή Οικονομικού Εγκλήματος για ευνόητους λόγους. Μετά από έρευνα που έκανε η αστυνομία και βρήκε το ποσό των 12 τόνων κοκαίνης, αξίας λίγο παραπάνω από 280 εκατομμύρια, έγιναν οι περαιτέρω διαδικασίες και βρέθηκε ότι γινόταν αυτό. Λοιπόν, το δεύτερο νέο για σήμερα έχει ως εξής. Hackers κατάφεραν να κατασκευάσουν εργαλείο το οποίο πρόσβαλε τα Windows σε υπολογιστές μεγάλης υπολογιστικής ισχύως, δηλαδή με δυνατούς επεξεργαστές και κάρτες γραφικών, τους οποίους κατά συνέπεια θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν και ως crypto-miners και να κάνουν mining τα δικά τους κρυπτονομίσματα, όπως το Ethereum και διάφορα άλλα. Παρ' όλα αυτά, η Επιτροπή που είναι υπεύθυνη για να ψάχνει τέτοιου είδους παρατυπίες και πράγματα, το κατάλαβε αυτό και τέλος καλά, όλα καλά. Το τρίτο νέο για σήμερα είναι ότι ο πρώην ιδιοκτήτης του ανταλλακτηρίου Thodex, το οποίο χρεοκόπησε το 2021 μέσα στη καρδιά του bull market, ως αποτέλεσμα είχε 400.000 μέλη του να μην μπορέσουν να έχουν πρόσβαση στα περίπου 2 δισεκατομμύρια κρυπτονομίσματα σε αξία δολαρίων που υπήρχαν εκεί μέσα. Ο ιδιοκτήτης λοιπόν αυτός αντιμετώπισε την κατηγορία από το δικαστήριο, η οποία λέει ότι θα πρέπει να κάτσει 11.000 χρόνια μέσα στη φυλακή. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δικαιοσύνη υπάρχει. Γι' αυτό δεν χρειάζεται και να αγχωνόμαστε. Το τέταρτο και τελευταίο νέο για σήμερα και λίγο πιο φυσιολογικό είναι ότι η Επιτροπή Commodities των Ηνωμένων Πολιτειών εξέδωσε πρόστιμο σε 3 πρωτόκολλα του DeFi, το OPIN, το 0x και το DailyDex, και τα κατηγόρησε ότι πουλούσαν κατά κάποιο τρόπο κάποιες υπηρεσίες οι οποίες δεν ήταν δηλωμένες, ήταν unregistered δηλαδή. Τα πρόστιμα που εξέδωσε ήταν 250.200 και 100.000 ξεχωριστά για το καθένα. Τα πρωτόκολλα συμφώνησαν με αυτό και τέλος καλά, όλα καλά. Οπότε δεν υπάρχει συνέχεια στο πρόβλημα. Αυτά ήταν τα νέα για σήμερα. Εάν σας άρεσε, κάντε ένα like και χτυπήστε και το καμπανάκι για να λαβαίνετε πρώτοι τα επόμενα νέα, τα οποία είναι πολλά και καθημερινά.